Γεια σας φίλοι και φίλες. Λοιπόν, σήμερα θα σας πω, μία γυναίκα βγήκε και φωνάζει για τον προσωπικό αριθμό, πατάτε όλοι πάνω, θα σας το πω. Κόμμα συντηρητική, Δημάκη, γραμματέας Κεντρικής Επιτροπής, δικό της είναι το κόμμα, δική της είναι η γραμματέας, δεν έχει άλλο άτομο. Να ξέρετε, αυτά τα κόμματα είναι συνέχεια άλλων κομμάτων, είναι προπαγανδιστικά κόμματα, καρπούζει, προφίλ καρπούζει. Της έγραψε ότι και εγώ βγαίνω και κάνω αγώνα για τις ταυτότητες ψηφιακές και μου στέλνει και μου λέει είσαι τρελή, είσαι ψυχοπαθής. Ακούστε τώρα, ενώ τη μίλησα με ωραίο τρόπο. Είσαι τρελή, είσαι ψυχοπαθής, θα σας μαζέψω πολλούς από εδώ και να σας πάω στο ψυχιατρίο. Και αυτή η γυναίκα η οποία απέδρασε από κάπου, από του Δαφνή, δεν ξέρω από πού απέδρασε, βρίζει τον κόσμο, ενώ βλέπει εμένα που τα λέω αυτά και βρίζει, φίλοι και φίλες, βλέπετε. Σαν εχθές πέταξα το βίντεο τι έλεγα για μια άλλη. Τώρα εξαφανίστηκε, πατούσαν όλοι πάνω. Όποιος πάει σαν διάτοντας αστέρας, καταλαβαίνει ο κόσμος και τον παρατάει. Ρε παιδιά, πραγματικά τώρα, πού πάτε, πού πατάτε, δεν καταλαβαίνετε. Πραγματικά δεν υπάρχει νοημοσύνη, σας έκαψε τα εγκεφαλικά κύτταρα εδώ μέσα. Να σας πω και το άλλο, λέει ο Καραβασίλης. Καραβασίλης καλά λέει. Δεν ξέρω αν ισχύει τώρα ότι θα ξαναδώσει όπλα, λέει ο Πρωθυπουργός, στην Ουκρανία. Ναι, μεν όλοι έχουμε προβλήματα, δεν πρέπει να δοθούν όπλα στην Ουκρανία. Όμως θα σκεφτούμε και το άλλο. Σκεφτήκαμε ποτέ? Άραγε παίρνει μόνος του πρωτοβουλία ή έχει εντολές από τον Αμερικάνο και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν μπορεί να κάνει αλλιώς? Αν όμως παίρνει πρωτοβουλία από μόνος του, γιατί? Γιατί την παίρνει την πρωτοβουλία? Μήπως ο Ρώσος του ζήτησε σφάξτε περισσότερους Έλληνες, συγγνώμη, απομακρύνετε τα παιδιά. Πηγαίνετε εκεί στις κλινικές ψυχιατρικές. Κάποια στιγμή αυτές οι κλινικές ψυχιατρικές που είναι άκρως φασιστικές, ναζιστικές και τρομοκρατικές θα πρέπει να κλείσουν και να ανοίξουν άλλες. Παίρνουν τους ανθρώπους, τα όργανα κτλ. Βλέπετε στο σκοτεινό διαδίκτυο τι γίνεται, εμπορία οργάνων από πού? Αρπάζουν ανθρώπους. Εχθές χάθηκε ένα ωραιότατο παιδί 30 ετών Έλληνας. Ωραιότατο παιδί χάθηκε. Πού? Άρα, άμα δεν βρεθεί, σημαίνει ότι τέτοιο πράγμα. Ή θα πάθει σαν τον κύριο του Βασίλη από τη Λάρισα. Λοιπόν, ακούστε καλά ότι μπορεί ο Πούτιν να ζητάει τέτοια πράγματα, έτσι είναι με τους όρους. Η Ρωσία, από ό,τι έχω διαβάσει, εδώ και πολλούς αιώνες είναι συνυφασμένη με την οικογένεια Σόρος, Ροκφέλερ κτλ. Είναι κατά γράμμα εντολές. Αν ισχύει αυτό, άρα μπορεί να ζήτησε πολύ άσχημα πράγματα από εμάς από την Ελλάδα. Ναι, μεν βοήθησε στις φωτιές, αλλά ο κόσμος δεν γνωρίζει τι μπορεί να ζητάνε αυτοί οι άνθρωποι από την Ελλάδα. Μπορεί να ζητάνε σκοτώστε όλους τους ανθρώπους. Λοιπόν, όλους τους Έλληνες, γιατί παλιά ήταν με αυτή τη μαφία, με μαυριδερούς ο Πούτιν, σας είπα στην Κρήτη τότε που ήταν αρχιπράκτορας. Τι ήταν αυτοί οι άνθρωποι, ποιοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι, και ένας μπήκε και βουλευτής στη Νέα Δημοκρατία. Πέθανε προχθές δημοσιογράφος που είχε ένα μαγαζί, πουλούσε πρέζα φουλ. Δούλευε ένας πρώτος μου ξάδερφος εκεί. Έτσι, Wyatt Rose, του λέω. Μετακόμισε στη Λάρισα, έχει πάει στη Λάρισα. Ήρθε στη γειτονιά μας για να κάνει άλλα εγκλήματα. Αν δεν σταματήσαν να τα κάνουν τα εγκλήματα και τα πήραν άλλοι. Αλλά νομίζω ότι αυτό γινόταν στην Κρήτη εδώ και 38 χρόνια πριν. Φανταστείτε τώρα. Λοιπόν, αυτό είχα να σας πω. Δεν ξέρουμε τι γίνεται για τα όπλα στην Ουκρανία, τι παίζει. Αν όμως το κάνει από μόνος του, τότε κακό του κεφαλιού του, τότε θέλει να το παίξει καλοθελητής, να δείξει μια εικόνα και πάει μόνος του και σκάβει του λάκκου μας. Αλλά εγώ λέω πρώτα τα άλλα και τελευταίο αυτό. Έτσι. Μην μπαίνετε μωρέ και ακούτε. Ξέρετε τι έχω να σας βγάλω σήμερα? Πλούτο. Θα σας βγάλω βίντεο πλούτο. Θα δείτε σήμερα τι έχω να ξεσκεπάσω. Λοιπόν, εγώ τα βλέπω όλα, μπαίνω, αλλά καταλαβαίνω τι παίζει. Όταν θα βγάλουμε.